Οι λυκάνθρωποι είναι από τα πιο τρομακτικά πλάσματα της ευρωπαϊκής μυθολογίας. Ξεχώριζαν πάντα για την ακόρεστη πείνα τους, την αδυσόπιτη σκληρότητά τους, αλλά και τη μανία με την οποία ξεσκίζανε τις άρκες των ανέμελων. Μισό λεπτό. Μισό λεπτό είπαμε. Τι είναι αυτό? Άντε μπράβο. Λοιπόν, πού ήμασταν? Ναι. Οι λυκάνθρωποι έχουν την τάση να πεινάνε πολύ. Αιτία είναι φυσικά η μεταμόρφωση που κάνουν από άνθρωπο σε λύκο και αντίστροφα. Φανταστείτε ότι αν μια κάμπια είναι υποχρεωμένη να φάει πολλαπλές φορές το μέγεθός της για να γίνει πεταλούδα, πόσο πρέπει να φάει ένας λυκάνθρωπος που ζυγίζει χιλιάδες φορές παραπάνω. Αντίθετα όμως με την κάμπια που τρώει με ειρηνικό τρόπο φιλαράκια, ο λυκάνθρωπος έχει την τάση να καταβροχθίζει κυρίως ανθρώπινα όντα. Σύμφωνα με την ορθολογική σκέψη των ανθρώπων του Μεσαίωνα, αυτό ήταν αποτέλεσμα ανίερης συμμαχίας με τον διάβολο. Αλλά ας πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Οι πρώτες αναφορές για λυκανθρώπους έρχονται από τα αρχαία χρόνια. Η πιο γνωστή ιστορία είναι ενδεχομένως αυτή του βασιλιά Λυκάοντα της Αρκαδίας που, σύμφωνα με τον Ησίοδο, κάλεσε τον ίδιο το Δία σε δείπνο και για να ελέγξει την πανογνωσία του σκότωσε και σέρβιρε τον ίδιο το γιο του. Εξοργισμένος ο Δίας σκότωσε τα παιδιά του Λυκάοντα και τον καταράστηκε να ζει σαν λύκος για όλη την υπόλοιπη ζωή του. Μια άλλη λιγότερο μυθολογική αναφορά είναι αυτή του Ηρόδοτου που, στις περίφημες ιστορίες του, αναφέρεται σε μια φυλή στην περιοχή της Σκυθίας, τα μέλη της οποίας είχαν την ικανότητα να μεταμορφώνονται σε λύκους. Σύμφωνα με αυτόν, μια φορά το χρόνο και για λίγες μόνο μέρες, τα μέλη της φυλής εγκατέλειπαν τα χωριά τους και πήγαιναν στο δάσος όπου μεταμορφώνονταν σε λύκους. Με αυτή τη μορφή κυνηγούσαν ζώα, ακόμα και ανθρώπους, πριν αλλάξουν πάλι μορφή και επιστρέψουν πίσω στο χωριό. Βέβαια, αυτός που έγραψε την ιστορία ήταν ο Ηρόδοτος, που δεν ήταν και ο πιο αξιόπιστος ιστορικός της εποχής του. Αλλά ας το προσπεράσουμε. Το στερεότυπο του σύγχρονου λυκανθρώπου όμως σχηματίστηκε κυρίως κατά το Μεσαίωνα και είναι εύκολο να καταλάβει κάποιος γιατί. Πρώτα απ' όλα, οι λύκοι ζούσαν στην Ευρώπη για χιλιάδες χρόνια μαζί με τους ανθρώπους. Αν και οι επιθέσεις λύκων δεν ήταν κάτι σπάνιο, αυτές κλιμακώθηκαν τη δεύτερη χιλιετία μετά Χριστόν. Αιτία υπήρξε η αύξηση του πληθυσμού της Μεσαιωνικής Ευρώπης, καθώς τα δάση τα οποία κρύβανε λύκοι άρχισαν να εξαφανίζονται. Αυτοί υποχρεώθηκαν να κατέβουν σε περιοχές που ζούσαν οι άνθρωποι και τα ζώα τους και ένας σημαντικός πόλεμος ξεκίνησε μεταξύ λύκων και ανθρώπων που γνωρίζουμε πολύ καλά ποιος τον κέρδισε τελικά. Δεύτερον, πολλοί μύθοι σχετικά με τους λυκανθρώπους αντλούνται κατευθείαν από τον τρόπο ζωής των λύκων. Το περίφημο ουρλιαχτό του λυκανθρώπου, παράδειγμα, αντλείται κατευθείαν από το αντίστοιχο του λύκου. Επίσης, ο μύθος που θέλει ότι αν μεταμορφωθεί σε λυκάνθρωπο μόνο τα μάτια σου παραμένουν ίδια, είναι εύκολο να δεις πώς προέκυψε παρατηρώντας τα μάτια ενός πραγματικού λύκου. Για μεγάλο χρονικό διάστημα, οι λύκοι ήταν οι κυριότεροι αποδιδόμενοι σε ζώα αιτία θανάτου στην Ευρώπη. Ένα χωριό το οποίο θα αισθάνονταν να πολιορκείται από λύκους θα έψαχνε να βρει αποδιοπομπαίους τράγους. Σε μια εποχή όπου ήταν εύκολο να κατηγορήσει μια γυναίκα σαν μάγισσα, το ίδιο εύκολο θα ήταν να κατηγορήσει κάποιον σαν υπεύθυνο για τους θανάτους χωρικών από επιθέσεις λύκων. Με την πάρα του χρόνου και καθώς οι λύκοι έφτασαν στα όρια της ολικής εξόντωσης, σταμάτησαν και οι αναφορές σε λυκανθρώπους. Στον 20ο αιώνα, ο μύθος πήρε μια ασυνήθιστη ενίσχυση από ταινίες τόσο στο πρώτο μισό του 20ου αιώνα όσο και στο δεύτερο, και έτσι κατέληξε να γίνει ένα από τα μεγαλύτερα σύμβολα τρόμου μαζί με άλλα τέρατα όπως ο Δράκουλας ή η Μούμια. Ατυχώς, ο μύθος του λυκανθρώπου σήμερα επιβιώνει μόνο μέσω αυτών των ταινιών, καθώς κάποια τρομακτικά προαπαιτούμενα όπως η αίσθηση απομόνωσης σε κάποιο χωριό ή η αίσθηση του κινδύνου κατά τη διάρκεια ενός ταξιδιού τη νύχτα δεν τρομάζουν πλέον. Η αλήθεια είναι ότι ένα λυκάνθρωπο σήμερα ή θα τον πατούσαμε με αυτοκίνητο ή θα το τραβούσαμε βίντεο με το κινητό από απόσταση και θα το ποστάραμε στο Instagram. Για να αισθανθείς τον πραγματικό πηγαίο τρόμο του μύθου, θα πρέπει να είσαι χωρικός που καθυστέρησε κάνοντας κάποια δουλειά στην πόλη και επιστρέφοντας σε πύρετο σκοτάδι, οπότε πρέπει να διαβείς το σκοτεινό δάσος. Είναι ο ήχος από κλαδιά που άκουσες στα δεξιά σου αποτέλεσμα του αέρα, ή μήπως κάποιο ζώο σε παρακολουθεί με προσοχή, περιμένοντας την κατάλληλη στιγμή να σου χυμίξει. Στο σκοτάδι ποτέ δεν μπορείς να γνωρίζεις. Ας γυρίσουμε όμως πάλι το ρολόι του χρόνου πίσω για να μελετήσουμε μια από τις πιο γνωστές περιπτώσεις λυκανθρώπου στην ιστορία. Το έτος είναι 1588 και η περιοχή είναι η Δυτική Γερμανία και συγκεκριμένα η πόλη της Bedburg. Εδώ ζει ένας χωρικός με το όνομα Peter Stamp. Είναι ένας πλούσιος, αν και όχι ιδιαίτερα αγαπητός κάτοικος της περιοχής, ο οποίος ζει μαζί με την κόρη του και το γιο του. Φαινομενικά, η ζωή τους δεν έχει κάτι το ιδιαίτερο. Όπως και οι άλλοι χωρικοί της περιοχής, ακολουθούν μια τυπική ζωή, προσέχοντας τα ζώα τους και οργώνοντας τα χωράφια τους. Σύντομα όμως, οι Stamps θα γίνουν το επίκεντρο μιας από τις πιο ανατριχιαστικές σειρές φόνων στην ιστορία της Γερμανίας. Σύμφωνα με το χρονικό του Augustus Montage Summers,
ενός κληρικού που κατέγραψε το περιστατικό, ο Πίτερ Σταμπ άρχισε να ασχολείται με τη μαύρη μαγεία από τα 12 του. Το απόκοσμο αυτό μονοπάτι οδήγησε τελικά τον Πίτερ να πουλήσει την ίδια του την ψυχή στο διάβολο και σε αντάλλαγμα ο διάβολος του υποσχέθηκε να του δώσει ό,τι θέλει. Ο Πίτερ δεν ζήτησε ούτε πλούτη ούτε επιτυχία στην προσωπική του ζωή. Αυτό που ζήτησε είναι να μπορεί να μεταμορφώνεται σε ζώο και να κυνηγά άντρες, γυναίκες και παιδιά, καθώς αντλούσε ειδονή από την ιδέα της τρομοκράτησης των ανθρώπων. Έτσι, ο διάβολος του χάρισε μια ζώνη, την οποία όποτε την έβαζε, μεταμορφώνονταν σε λικάνθρωπο. Ο Πίτερ τη φόρασε και αυτομάτως μεταμορφώθηκε σε ένα κτίνος άπλιστο και διψασμένο για αίμα. Από εδώ και πέρα, κάθε φορά που θα έβαζε τη ζώνη, δεν θα ησύχαζε αν δεν γεύονταν φρέσκο αίμα στο στόμα του. Και κάπως έτσι ξεκίνησε την καριέρα του ο λεγόμενος λικάνθρωπος του Μπέντμπουργκ. Για τα επόμενα 25 χρόνια, ο Πίτερ Σταμπ άπλωσε ένα δίκτυο τρόμου στις δασόδες περιοχές γύρω από το χωριό του, κάνοντας παράλληλα και μια υποδειγματική ζωή σαν χωρικός. Η συνήθις τακτική του ήταν να ξελογιάζει νεαρές γυναίκες του χωριού και να τις οδηγεί σε απομακρυσμένες τοποθεσίες. Εκεί, αφού πρώτα έβαζε τη ζώνη που του είχε χαρίσει ο διάβολος, πρώτα τις βίαζε και μετά ξερίζωνε το λαρίκι του με το στόμα του. Άλλες φορές, όταν δεν μπορούσε να πείσει κάποια κοπέλα να τον ακολουθήσει, έστεινε ενέδρα σε ομάδες νεαρών γυναικών, όπου τελικά απομόνωνε την κοπέλα που είχε βάλει στο μάτι, την άρπαζε και την έσαινε στο δάσος όπου την έτρωγε με την ησυχία του. Ο Πίτερ ήταν τόσο ακόρεστος που όχι μόνο βίαζε και σκότωνε γυναίκες της περιοχής, αλλά έφτασε στο σημείο να αφήσει έγκυο την ίδια του την κόρη, ενώ στον κανονικό κόσμο είχε και μια ερωμένη με το όνομα Κατρίν Τρόμπιν, η οποία λέγεται πως ήταν η πιο όμορφη γυναίκα του χωριού. Σύμφωνα με τον χρονικογράφο της εποχής, η Κατρίν ήταν τόσο όμορφη γιατί και αυτή, όπως ο Πίτερ Σταμπ, είχε κάνει συμφωνία με τον διάβολο. Καθώς τα χρόνια περνούσαν, η αιμονή και η ψύχωση του Πίτερ Σταμπ με τις δολοφονίες έφτασε σε τέτοια επίπεδα που άρχισε να σκοτώνει αδιακρίτως γυναίκες και παιδιά επειδή αντλούσε απόλαυση από αυτό. Ο χρονικογράφος μας αναφέρει ότι η δίψα του για αίμα τον έκανε να στοχεύσει ακόμα και τον ίδιο το γιο του. Κάποια στιγμή του ζήτησε να έρθει στο δάσος να τον βοηθήσει να κόψουν ξύλα. Ο γιος προθυμοποιήθηκε, όταν όμως έφτασε στο σημείο δεν αντίκρισε τον πατέρα του, αλλά ένα θηριώδες πλάσμα το οποίο γρίλιζε και ούρλιαζε. Αμέσως αυτό μύρισε τη μυρωδιά του στον άνεμο και άρχισε να τρέχει με ταχύτητα πάνω του. Αυτός ούρλιαξε και άρχισε να τρέχει στην αντίθετη κατεύθυνση, αλλά ήταν πλέον πολύ αργά. Ο χρονικογράφος μάλιστα μας λέει με ανατριχιαστικό τρόπο ότι αφού σκότωσε το γιο του, άνοιξε το κεφάλι του και καταβρόχθησε με βουλημία τα ίδια του τα μυαλά. Ο γιος του Πίτερ Σταμπ ήταν το 12ο θύμα του λικανθρώπου. Ο χρονικογράφος περιγράφει μία ακόμα επίθεση όταν ένα πρωινό που ο Πίτερ ήταν στο δάσος είδε σε απόσταση 3 χωρικούς, 2 άντρες και μια γυναίκα, τους οποίους γνώριζε προσωπικά. Καλυπτόμενος από θάμνους, φώναξε το όνομα ενός από τους άντρες. Όταν αυτός ήλθε κοντά, ο Πίτερ πετάχτηκε σε μορφή λικανθρώπου και του δάγκωσε το λαρύγγι. Μετά στράφηκε στον δεύτερο άντρα, που ύστερα από σύντομη πάλι του ξέσχισε τα σωτικά. Τα πτώματα των 2 αντρών βρέθηκαν σε άθλια κατάσταση, αλλά η γυναίκα δεν βρέθηκε ποτέ. Ο Πίτερ Σταμπ αργότερα ισχυρίστηκε ότι βίασε και την καταβρόχθησε ολόκληρη. Σιγά σιγά οι χωρικοί άρχισαν να ταξιδεύουν κατά ομάδες και οπλισμένοι, κάνοντας τις δολοφονίες του Σταμπ πιο δύσκολες. Τα θύματα του άρχισαν να μειώνονται σε αριθμό, ενώ ο ίδιος άρχισε να γίνεται απρόσεκτος. Το μοιραίο λάθος έγινε όταν έκανε επίθεση σε μια ομάδα ανυποψίας των παιδιών στα όρια του χωριού. Αυτά βάλαν τις φωνές και αυτομάτως οι κυνηγοί κινητοποίησαν τα εξειδικευμένα για αντιμετώπιση λίγων σκυλιά τους. Μετά από μια σύντομη καταδίωξη, κατάφερε να εγκλωβίσει το θηρίο μέσα σε μια σπηλιά. Καθώς με τεντωμένα νεύρα και απλωμένα μουσκέτα αυτοί εισήλθαν στη σπηλιά, με έκπληξη διαπίστωσαν το θηρίο να παίρνει τη μορφή του Πίτερ Σταμπ. Αν και μπερδεμένοι, τον συνέλαβαν και τον παρέδωσαν στον τοπικό δικαστή. Ο τρόμος για τον Μπέντμπουργκ είχε τελειώσει, αλλά μόλις τώρα άρχισε για τον Πίτερ Σταμπ. Οι χωρικοί τον πήγαν στη σιδεροδέσμιο στο τοπικό δικαστή, ο οποίος διέταξε τον βασανισμό του. Τον τοποθέτησαν σε ένα τροχό που το σώμα του τεντώθηκε ξανά και ξανά, φτάνοντας στα όρια του διαμελισμού. Υπό αυτές τις συνθήκες, ο Πίτερ Σταμπ ομολόγησε τα πάντα. Υποστήριξε ότι ο διάβολος του χάρισε μια ζώνη, την οποία την έβαζε όποτε ήθελε και γινόταν λικάνθρωπος. Τη ζώνη αυτή, ισχυρίστηκε πάλι, την άφησε μέσα σε σπηλιά που τον συλλάβανε. Όταν όμως πήγαν να την ψάξουν, δεν βρήκαν τίποτα. Η εξήγηση που δόθηκε ήταν ότι ο διάβολος εμφανίστηκε για μια τελευταία φορά και εξαφανίστηκε παίρνοντας τη ζώνη. Ομολόγησε ότι είχε σκοτώσει πάνω από 20 άντρες, γυναίκες και παιδιά στις γύρω περιοχές. Τα εγκλήματα ήταν τόσο αποτρόπαια που το φρικτό τέλος του ήταν προδιαγεγραμμένο. Στις 31 Οκτωβρίου του 1589 και κάτω από τους ήχους ενός αλλαλάζοντος πλήθους, ο Πίτερ Σταμπ οδηγήθηκε στην πλατεία της πόλης. Εκεί, αφού τον δέσανε σε ένα τροχό, πρώτα του σπάσαν τα κόκαλα ένα-ένα, μετά τον γδάρανε ζωντανό χρησιμοποιώντας πυρακτωμένες τανάλιες, ενώ στο τέλος τον αποκεφαλίσανε. Η κόρη του και οι ερωμένοι του κάηκαν ζωντανές την ίδια μέρα. Για να γιορτάσουν το τέλος του τρόμου, στο χωριό ανέγειραν ένα μνημείο στον τόπο εκτέλεσής του, που συνέχισε να υπάρχει μέχρι την καταστροφή του κατά τη διάρκεια του 30ετούς πολέμου μισό αιώνα αργότερα. Ο χρονικογράφος που περιγράφει την ιστορία τελειώνει ως εξής. Έτσι, ευγενικοί αναγνώστοι, μόλις περιέγραψα τη φαύλη ιστορία του Πίτερ Σταμπ, η οποία
θα έπρεπε να γίνει μάθημα σε όλους τους υποψήφιους μάγους και συνεργάτες του διαβόλου. Προσεύχομαι ο Θεός πάντα να ευλογεί τους καλούς ανθρώπους. Αμήν. Για να αναλύσουμε την ιστορία λίγο καλύτερα, θα πρέπει να μελετήσουμε το κείμενο στο οποίο είναι καταχωρημένη. Εντύπωση προκαλεί το γεγονός ότι ο χρονικογράφος επικαλείται πολλούς μάρτυρες όπως τον Ty Sartin, τον William Brainerd, τον Adolf Steidl και άλλους. Είναι μάλιστα από αυτούς ο Ty Sartin, ο οποίος είδε την κόρη να σκοτώνεται από το λικάνθρωπο. Με τόσους μάρτυρες μπορούμε να υποθέσουμε ότι η ιστορία έχει τουλάχιστον κάποια ιστορική βάση. Επίσης, εντύπωση κάνει το γεγονός ότι η ιστορία κάνει πολλές θρησκευτικές αναφορές. Θυμίζω ότι την εποχή εκείνη είχε στο περιβόητο κυνήγι μαγισσών, το οποίο είχε φτάσει στο αποκορύφωμά του σε όλη την Ευρώπη. Ένα λιγότερο γνωστό αλλά εξίσου επίμονο κυνήγι ήταν και αυτό των μάγων και των λικανθρώπων. Ο χρονικογράφος περιγράφει την ιστορία ακριβώς σαν διδακτική ιστορία προς αποφυγή, σαν προειδοποίηση για το τι παθαίνουν αυτοί που ακολουθούν το φαύλο δρόμο του διαβόλου. Μια άλλη θεωρία είναι αυτή που λέει ότι ο Πίτερ είχε κάποια ψυχική ασθένεια. Την εποχή εκείνη, ο ψυχικά ασθενής ήταν εύκολα να κατηγορηθεί ότι είχε κάνει κάποια συμφωνία με τον διάβολο και όντως αυτός του είχε πάρει την ψυχή. Η παράξενη συμπεριφορά συνήθως θεωρούνταν ως απόδειξη ανθρώπου που ήταν δαιμονισμένο. Μια λιγότερο κολακευτική για τον Πίτερ Σταμπ υπόθεση είναι ότι ήταν ένας πραγματικά κατά συρροήν δολοφόνος. Θα μπορούσε να είναι το μεσαιωνικό αντίστοιχο σύγχρονων δολοφόνων όπως ο Τζέφρι Ντάμερ ή ο Μπουν Χέλμ, οι οποίοι όχι μόνο σκότωναν τα θύματα τους, αλλά τα κανιβάλιζαν κιόλας. Τι απομένει σαν εξήγηση? Μα η θεωρία ότι ήταν πραγματικά λικάνθρωπος, ο οποίος, έχοντας συνηθίσει τη μεταλλική γεύση του ανθρώπινου αίματος, του ήταν αδύνατο να σταματήσει τα φρικτά εγκλήματά του. Αν αυτό ισχύει, τότε οι κάτοικοι του Μπέντμπουργκ το 1589 έσωσαν τον εαυτό τους αλλά και τα παιδιά τους από μια τρομακτική μοίρα. Με την εκτέλεση του λικάνθρωπου του Μπέντμπουργκ δεν έγιναν άλλες επιθέσεις στην περιοχή.